Αλέξανδρε, όλη η δυσκολία είναι στο ζύμωμα του ψωμιού. Θέλει τρόπο. Καρακούκλος. Ίδρωσε το αγόρι μας. Για να δούμε τι θα καταφέρεις. Τι είναι αυτό, βρε Αλέξανδρε? Άλλα περιμέναμε. Θέλω να δω πώς θα το σώσεις τέτοια ώρα. Είσαι έξυπνος τελικά. Σούπερ μάρκετ για καραμολέγκος αργοψημένο. Ένα ψωμί μεστό, συμπαγές, που θυμίζει κάτι από τα παλιά. Μια μπουκιά και σε χορταίνει. Μπράβο Αλέξανδρε. Θέλω να δω αν μπορείς να του αντισταθείς τώρα. Η επιλογή του αξίζει την ψήφο σου.